για τον τουριστικό προορισμό, τις τάξεις ως city break, με αυτό λίγο να ξεκινήσω, γιατί μου αρέσει πολλά πράγματα που έχει ο Δήμαρχος και ο Παναγιώτης και ο κ. Σταυρόπουλου. Ορισμένα κομμάτια τα οποία αναφέρθηκαν, μπορείς να κάνεις κάποιες περσόνες με βάση το από πού προέρχεται ο άλλος. Ο Ιβάν, ο Γιώργος. Εγώ η τμηματοποίηση που έκανα για να τους δούμε σαν άτομα ήταν ψυχογραφική. Ο άνθρωπος πρέπει για την αστρονομία ή για να δει τα πουλιά στον Εύρο. Πράγματι λείπει από την περιοχή το κομμάτι των νέων, αλλά μήπως από την περιοχή του Κινέη γενικότερα. Δηλαδή έχουμε ένα θέμα με το δημογραφικό, δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε πλήρως. Σε κάθε περίπτωση, να σας πω τι θα πω σήμερα, να κάνω ένα πρόλογο. Καταρχάς, το marketing σαν διαδικασία, το βάλουμε σε μια κοινωνική έννοια, ξεκινάει από το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν κάποια ανάγκη και κάποιοι επιχειρηματίες παρέχουν κάποια αγαθά ή κάποιες υπηρεσίες. Και έρχεται λοιπόν ο marketing να κάνει αυτή τη σύνδεση. Ποιοι είναι αυτοί που θέλουν κάτι και τι παρέχει αυτός που θα καλύψει την ανάγκη αυτή. Άρα, θα προσπαθήσω πολύ εντάχει να δείξω σε τι συνίσταται το τουριστικό προϊόν, δηλαδή αυτό που παρέχουμε τι είναι. Έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά, δεν είναι απλό. Δεν είναι μόνο το δωμάτιο, δεν είναι μόνο τα κρεβάτια, δεν είναι μόνο τις καταράχτες. Είναι πολλά πράγματα γύρω από αυτό. Θα ξεκινήσω πολύ εντάχει από σε τι συνίσταται το τουριστικό προϊόν, θα δείξω λίγο κάποια πράγματα για τον εναλλακτικό τουρισμό. Και μετά θα πάω εντελώς στο κομμάτι μου που θα μιλήσω για το πώς ουσιαστικά γίνεται το marketing και πώς μπορεί ο καθένας να εκμεταλλευτεί κάποια πράγματα τα οποία πάνω κάτω, ξέρετε, και στο αμφιθέατρο είναι πάρα πολύ ευχάριστο και εύκολο αυτό. Είμαι στο τμήμα οικονομικών επιστημών, έχω συναδέλφους που κάνουν μαθηματικά, οικονομετρία, μάκρο, είναι όλα τα παιδιά κάπως ας πούμε επιτυχούνται. Στο marketing, επειδή όλοι είμαστε πελάτες, όσο και να αγαπάμε τον τόπο μας, καταλαβαίνουμε πέρα από πάση αμφιβολίας, αν δούμε τα πράγματα κριτικά, τι γίνεται σωστά και τι γίνεται λάθος. Να Αλεξανδρόπουλη, Σαμοδράκη και το καθεξής. Πάμε λοιπόν χωρίς παραπάνω χρονοτριβή, να μου πείτε για τον χρόνο. Καταρχάς, όλη η ιστορία του τουριστικού προϊόντος ξεκινάει από εκεί. Εγώ έκανα μεταπτυχιακό διδακτορικό μου στην Ολλανδία. Ο λόγος που στο Άμστερνταμ τα σπιτάκια είναι πάρα πολύ στενά έχει να κάνει με το γεγονός ότι το φράγκο του ποταμού Άμστελ και για να μην πλημμυρίζουν έπρεπε να είναι όλοι σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Άρα η αρχιτεκτονική, η γλώσσα, η τοπιογιαλιά που έχουμε εδώ, που διατηρήθηκε ακριβώς επειδή ο χώρος ήταν απομονωμένος, η μουσική ακόμη με βάση τις επιδράσεις που υπάρχουν και σε αυτό και ο Νικόλαος Πατρίδης έχει κάνει μια περιστατωμένη δουλειά, έχουν να κάνουν με το πού βρίσκεται το κάθε τουριστικό προϊόν, με το πού βρίσκεται το κάθε προορισμός. Άρα, ουσιαστικά η αρχή για να γίνει ένα συμπαγές τουριστικό προϊόν που ξεκινάει, η αρχή πάντα είναι η γη. Η γη προφανώς λίγο αργότερα επηρεάζει τις οικονομικές δραστηριότητες. Εννοείται ότι δίπλα στη θάλασσα θα έχουμε αλεία. Μα ακούγονται λίγο βασικά όλα αυτά για να σας δώσω να καταλάβετε το πλαίσιο του πώς διαμορφώνεται αυτό που πάμε και. Εκεί και πέρα προφανώς οι οικονομίες είναι σχετισμένες με την κουζίνα. Με βάση το τι υπάρχει σε κάθε περιοχή, έχουμε τις πατάτες και το τυρί στην Άξο που το γνωρίζουμε, έχουμε τις πατάτες στο Ανδροκόπη, έχουμε στη Σαμοδράκη τα προϊόντα, το κατσίκι, το λάδι μας και ούτω καθεξής. Άρα πάλι με αφορμή τη γη βλέπετε πως χτίζεται σιγά σιγά το τι μπορούμε να παρέχουμε με αυθεντικό τρόπο. Εδώ θέλω να κάνω μια γρήγορη παρένθεση πριν συνεχίσω, γιατί ουσιαστικά από τη τηλεόραση μέχρι τις επιχειρήσεις, μέχρι το τουριστικό προϊόν, πρέπει να απευθυνόμαστε σε αυτό που λέμε δυναμικά κοινά. Το δυναμικό κοινό σήμερα είναι η Generation Z, οι γεννημένοι μετά το 95, οι οποίοι τα χαρακτηριστικά τους περνάνε πάρα πολύ χρόνο στα social media και μπροστά από μια οθόνη. Είναι άτομα τα οποία επειδή ζουν πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής τους ψηφιακά, τους επηρεάζει ακόμη περισσότερο το βίωμα, το τουριστικό προϊόν να είναι όσο πιο αυθεντικό γίνεται. Δεν θα πάει ένα παιδί από την Αθήνα που ζει σε ένα διαμέρισμα, μένει με τους γονείς του και περνάει τη μισή του ζωή μπροστά από μια οθόνη, δεν θα έρθει μέχρι τη Σαμοδράκη για να του πουλήσουμε Irish Pub που μπορεί να τη βρει στη γειτονιά του ή τέλος πάντων σε οποιοδήποτε άλλο προορισμό. Θέλει το αυθεντικό βίωμα. Το βίωμα είναι σήμερα. Το βίωμα είναι άμεσα σχετισμένο, που θα το δούμε και λίγο αργότερα, με αυτό το οποίο χαρακτηρίζουμε εμπειρία. Για να πούμε σε μια διαδικασία όλοι μας να έχουμε ένα θετικό word of mouth, να πούμε δύο πράγματα σε ένα φύλλο, για ένα προορισμό, για μια επιχείρηση, για ένα φούρνο, πρέπει αυτό το οποίο θα δούμε να ξεπεράσει τις προσδοκίες μας. Είτε θετικά, είτε πολλές φορές στους τουριστικούς προορισμούς και αρνητικά. Άρα λοιπόν, συνεχίζοντας το τι διαμορφώνει την αυθεντικότητα του τουριστικού προϊόντος Σαμοδράκη, πηγαίνουμε λίγο στις πεποιθήσεις και στην πνευματικότητα.
να σημειωθεί ότι αυτά τα οποία περιγράφω είναι βιβλιογραφία. Δηλαδή είναι πράγματα τα οποία ισχύουν σε κάθε προορισμό, αλλά δείτε τώρα πόσο υπέροχα δεν είναι με τον τόπο μας. Για η πνευματικότητα της Σαμοθράκη ισχύει. Από το βράδυ του κ. Βαγκούρου, το Greek Gods, μέχρι τα κομμάτια τα οποία έχουν να κάνουν με την νίκη της Σαμοθράκης, υπάρχει μια πάρα πολύ ισχυρή ενέργεια στο νησί, ξεκάθαρη, την αναφέρουν πάρα πολλοί επισκέπτες, την νιώθουμε κι εμείς. Δηλαδή, εγώ έχω ακούσει από τους πάρα πολλούς μορφωμένους τουρίστες της Σαμοθράκης κάτι που εγώ δεν το πιστεύω, δηλαδή το πιστεύω λόγω της γιαγιάς μου, όχι λόγω του χώρου. Όλοι μου λένε ότι μου βγάζει μια ενέργεια αυτό το νησί. Νιώθω διαφορετικά. Εγώ αυτό νομίζω ότι σημαίνει σε μένα λόγω των παιδικών μου χρόνων. Αλλά σε κάθε περίπτωση, αυτό το κομμάτι, για να τα πάμε πάλι με τη σειρά δραστηριοτήτων, πολιτισμού, πνευματικότητας, είναι κομμάτια στα οποία η Σαμοθράκη κάνει τη διαφορά. Συνεχίζουμε σε κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο στο τουριστικό προϊόν, γνώση και επικοινωνία. Το να ονομάσεις ένα κατάστημα στη Σαμοθράκη Blue Lagoon δεν έχει κανένα νόημα. Έχουμε διαφυλάξει, έχετε διαφυλάξει μία ντοπιολιαλιά η οποία είναι υπέροχη, είναι τραγουδιστή και έχει πάρα πολλές λέξεις οι οποίες θα μπορούσαν να βοηθήσουν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό στα ονόματα των χώρων, στα ονόματα των καταστημάτων να δίνουν κάτι ξεχωριστό, το οποίο έχει την ιστορία του. Συνεχίζουμε με θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την τέχνη και την αισθητική. Και εδώ πέρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε ότι η Σαμοθράκη διαχρονικά, με αυτόν τον τρόπο που δεν αναπτύχθηκε υπερβολικά τουριστικά, βλέπουμε ακόμα σπίτια τα οποία είναι ξεκάθαρα, έχουν γεράσει ωραία. Βλέπουμε στους τοίχους λαϊκή τέχνη, η οποία παραμένει ζωντανή σε χώρους που είναι χώροι ζωής, δεν είναι μουσιακό είδος. Άρα, από αυτή την έννοια, αν βάλουμε τα κομματάκια του πάζου που περιγράφω, αντιλαμβάνεστε, τώρα εμείς είμαστε από εδώ, δεν το νιώθουμε, για να ξέρουμε πόσο αυθεντικό είναι αυτό που έχουμε σαν τουριστικό προϊόν. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία είναι υπέροχα και για τα οποία πρέπει να υπάρχει μια ιστορία. Ξέρετε, εγώ δυστυχώς δεν μένω στο νησί μόνιμα, ενώ θα το ήθελα πάρα πολύ. Το καλύτερο που κάνω για το νησί μου είναι να φέρνω κάθε χρόνο τους φίλους μου. Από την Αθήνα, από τον Λαδί, από όπου ήμουν, τέλος πάντων, δόξα τω Θεώ, έχουμε το χώρο μας και μπορούμε να φιλοξενήσουμε τους ανθρώπους από άλλες περιοχές. Ξέρετε, αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι ότι στο απλούστερο κομμάτι υπάρχει από πίσω μια υπέροχη ιστορία. Δηλαδή, η τσιγαριστή φασολάδα γιατί είναι πιάτο? Γιατί κάποτε λόγω φτώχειας περίσσευαν τα φασόλια από προχθές και για να φαγωθούν, επειδή δεν τρογόντουσαν μετά από τις μέρες, πηγαίναμε και τα τηγανίζαμε. Αυτό είναι ένα κομμάτι ανθεκτικότητας του κόσμου στο να μείνει στην περιοχή, το οποίο είναι άμεσα συσχετισμένο με το σήμερα. Από εκεί και πέρα, είναι κάτι το οποίο φαίνεται πάρα πολύ στο νησί. Από την πρώτη στιγμή που θα πατήσει κάποιος το πόδι του, στο νησί υπάρχει ξεκάθαρα, και είναι η περηφάνεια του κάθε Σαμοθρακίτη και της κάθε Σαμοθρακίτισσας, υπάρχει μια άμεση σχέση με την ταυτότητα και μια μεγάλη σύνδεση με τη γη. Τώρα εδώ είναι ένα θέμα το οποίο, για να κλείσω με τα κομμάτια τα οποία διαμορφώνουν και να πάω στο επόμενο σχόλιο της παρουσίασης, διαμορφώνουν το τουριστικό προϊόν, υπάρχει ένα θέμα περιβαλλοντικής ηθικής. Εδώ θέλω να πω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κρίσιμο και πρέπει να είμαστε σε αυτό το πράγμα να το διαφυλάξουμε ως χώρο φθαλμού. Εξυπακούεται ότι σε κανέναν δεν θα άρεσε μέσα στη βάθρα, στο καταράκτη, στο βουνό, να δει ένα αναψυκτήριο ή να δει φώτα νέων και μια κακώς εννοούμενη τουριστική ανάπτυξη. Ταυτόχρονα όμως, σε κανέναν δεν αρέσει σε ένα σημείο στο οποίο πάει να νιώσει την προσωπική του επαφή με τη φύση, να ανεβεί στο βουνό και να διαπιστώσει ότι εκεί πέρα είναι κοινόβιο. Άρα, εδώ η περιβαλλοντική ηθική πρέπει να είναι κάτι το οποίο όλοι μας πρέπει να το λάβουμε πάρα πολύ σοβαρά υπόψη, όχι με τα μάτια του Σαμοθρακίτη που το έχουμε συνηθίσει, αλλά με το πώς φαινόμαστε, πώς δείχνει αυτό σε κάποιον τρίτο. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία συνθέτουν αυτό το οποίο θα λέγαμε τουριστικό προϊόν. Βλέπετε, όπως είπα και στους ξενοδόχους της Θράκης, ότι προϊόν υπάρχει και είναι άψογο. Ξέρετε, για να αγοράσουμε κάτι, το πρώτο πράγμα είναι ό,τι και να μας πούν, όσο και να μας το διαφημίσουν, όσο και να βγει κάτι σε εκτόσεις, το πρώτο πράγμα είναι το προϊόν είναι καλό. Το προϊόν εδώ είναι πάρα πολύ καλό. Και αν θέλετε, το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή
είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον να βρίσκομαι απέναντί σας και να τα λέω αυτά τα πράγματα, είναι ότι βλέπω όλο αυτό το περιθώριο του να ανεβεί το νησί σε ένα ικανοποιητικό βαθμό. Άμα δεν το πίστευα ότι υπάρχει προϊόν, ενδεχομένως να μην ερχόμουν. Μόνο από κάτι σχετικά. Και από εκεί και πέρα λοιπόν, η ταυτότητα που έχει Σαμοθράκη σε τι συνίσταται. Τοπική ομορφιά και τοπία. Δένει και με το κομμάτι των γραφικών χωριών, αλλά και με το κομμάτι της φύσης, το οποίο πρέπει να είναι η ίδια εμπειρία για όλους. Στο κομμάτι που με αφορά, έχουμε πάρα πολύ συχνά με τα παιδιά μου που λατρεύουν τη Σαμοθράκη. Δεν γίνεται να θέλεις να πας στο πιο ύποπτο σημείο και για κάποιο λόγο αυτό να είναι κατά κάποιο τρόπο υποκατάληψη. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένα κομμάτι άγριας ζωής και βιοποικιλότητας. Ένα κομμάτι το οποίο η Σαμοθράκη έχει πάρα πολλά να δώσει, συμβαίνει ήδη από Αλεξανδροπολίτης, είναι το κομμάτι ενδεχομένως του καταδυτικού τουρισμού, που είναι κλαδόξυλα που είναι προορισμός. Συνεχίζοντας, να μιλήσω λίγο για την πολιτιστική κληρονομιά και ιστορία, που είναι κάτι το οποίο πραγματικά χάνω τα λόγια μου, γιατί υπάρχει τόσο μεγάλο βάθος που θα μπορούσε να υπάρχει αποκλειστικά και μόνο τουρισμός για αυτό το κομμάτι. Τίποτα να μην υπήρχε άλλο στο νησί. Εδώ βέβαια να πω κάτι που είπε πάρα πολύ εύστοχο ο κ. Γαμπουρούγλου. Άμα δείτε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, για να ρωτήσουμε ας πούμε πόσο καλή ομάδα είναι ο Ολυμπιακός ή πόσο καλό προϊόν είναι η Coca-Cola, εννοείται ότι η τεχνητή νοημοσύνη με κάποιους συγκεκριμένους τρόπους τραβάει πληροφορία από το Ιντερνετ. Η πληροφορία της Σαμοθράκης αυτή τη στιγμή δεν είναι πλήρης. Και να πω και εδώ ένα άλλο κομμάτι που με αφορά και οικογενειακά και ιστορικά. Στην Ελλάδα μην κάνουμε αυτό το μόνιμο λάθος αρχαιότητα και μετά σουβλάκι. Η Σαμοθράκη έχει μια ιστορία και μια συνέχεια μέσα στα χρόνια που καλύπτει όλες τις εποχές. Από τους μεγάλους θεούς μέχρι το σήμερα και το τι παράγει. Και πολιτιστικά. Παραδοσιακές τέχνες και παραστάσεις. Να ξέρετε ότι για τον άνθρωπο που επισκέπτεται μια περιοχή, ένα τοπικό πανηγύρι, ένα τοπικό φεστιβάλ είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να δει από κοντά όλα αυτά που περιγράφουμε σε ταχύρυθμα. Τοπικοί κουζίνα και μαγειρικές παραδόσεις, νομίζω ότι αυτό το κομμάτι μας ξεπερνάει. Να ξέρετε ότι αυτό που μου κάνει εντύπωση πάντα όταν έχω επισκέπτες από άλλα σημεία, εκπλήσονται από την ποιότητα και την τρομερά χαμηλή τιμή. Δεν μου έχει συμβεί ποτέ να φέρω φίλους στη Σαμοθράκη και να μου πει ότι κάτι δεν του άρεσε αυτό το τομέα. Χειροτεχνία και τοπικοί τεχνίτες ως χώριο οφθαλμού. Το να είναι πολύ διαφορετικό να πάω και να πάρω ακόμα ένα μαγνητάκι κινέζικο που να έχει πάνω μια εκτυπωμένη φωτογραφία από τη Σαμοθράκη και πολύ διαφορετικό να υπάρχει ο σύλλογος γυναικών και να πάρω κάτι το οποίο φτιάχτηκε εκεί. Είναι τεράστια η διαφορά και τεράστια η αξία που προσδίδει το χειροποίητο. Πολιτιστικές εμπειρίες και εργαστήρια. Το συγκεκριμένο κομμάτι αλήθεια είναι να μάθησε λίγο πώς θα μπορούσε να γίνει στη Σαμοθράκη. Και το θέμα εδώ δεν έχει να κάνει με το πώς ότι ήμασταν πάντα, ακόμη και στις εποχές που δεν έχει πολύ κόσμο, ήμασταν πάντα λίγοι σε πληθυσμό. Ιδανικά δηλαδή θα μπορούσε να υπάρχει ένα βιωματικό εργαστήριο που το πώς είναι η χειροτεχνία, πώς είναι η μουσική, αυτά να μπορούσε να τα περιγράψει. Υπαίθριες δραστηριότητες και περιπέτεια. Εδώ το μόνο πράγμα το οποίο θα είχα να συμπληρώσω σε κάτι το οποίο το κάνουμε όλοι με χαρά, ανεβαίνουμε στις βάθμες, βγαίνουμε στα θέρμα, στους καταράκτες, θα ήταν λίγο το κομμάτι της ασφάλειας. Ξέρετε, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα για έναν άνθρωπο ο οποίος δουλεύει όλο τον χρόνο από το να πάει κάπου διακοπές και να χτυπήσει. Εδώ του δίνουμε αρκετές ευκαιρίες να το μάθει αυτό. Δεν ξέρω κατά πόσο, εγώ πραγματικά πάρα πολλές φορές αγχώνομαι, θεωρώ ότι έχουμε άγιο, που βλέπεις ανθρώπους που είναι παραπάνω κιλά ή σε μια πολύ μεγάλη ηλικία να προσπαθούν να ανεβούν στο φωνιά. Αυτό, όπως αναφέρει και ο κ. Καβρόλου προηγουμένως, δημιουργεί ένα αρνητικό word of mouth. Κυρίως όλος με σπασμένο πόδι πίσω στην Αθήνα, πίσω στη Γερμανία, πίσω στη Ρουμανία και λέει: άσε να δεις τι έπαθα. Όσο ωραίος και είναι το φόνο. Και τέλος, τα φεστιβάλ και εκδηλώσεις, τα οποία ουσιαστικά είναι ένας τρόπος ανάπτυξης των πανηγυριών. Η Σαμοθράκη σε κάθε περίπτωση αυτό το οποίο κάνει δεν μπορεί να είναι εξ αντικειμένου, λόγω χώρου και λόγω περιοχής και λόγω φυσικής ομορφιάς, δεν μπορεί να είναι με τίποτα μαζικός τουρισμός. Και να θέλαμε να το κάναμε και να ερχόταν η επενδύση, θα είχαμε αποτύχει παταγωδός. Είμαστε
πηγαίνουμε χέρι-χέρι με τον εναλλακτικό τουρισμό για πάρα πολλούς λόγους. Ο εναλλακτικός τουρισμός μπορεί να είναι βιωματικός. Υπάρχει κόσμος που πραγματικά θέλει να ζήσει και να επιδράσει με το ιδιωτικό στοιχείο. Περιβαλλοντικός, που νομίζω ότι είναι και ο τομέας στον οποίο υπερέχουμε. Κοινωνικός, το να καταλάβει ο κόσμος την τοπική οικονομία και τον πολιτισμό. Πολιτιστικός και οικονομικός. Χωρίς να χωρίσω πάρα πολύ ιστορία, για να το πω με απλά λόγια, πρέπει για τα κομμάτια στα οποία θεωρούμε ότι τα πάμε πάρα πολύ καλά να δίνουμε ευκαιρίες. Πρέπει όταν να είμαστε βέβαιοι, και αν θέλετε κιόλας δεν ξέρω καθόλου τα δημοτικά, αλλά αν είναι πολύ πιο σημαντικό το να επεκταθεί το ωράριο ή η επισκεψιμότητα του μουσείου, ή το να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος να εξηγήσει με μια απλή βόλτα στη χώρα τι είναι η εκκλησία, τι είναι οι 5 μάρτυρες, πώς χτίστηκε το κάστρο των Κατελούζι, είναι κάτι το οποίο για πολλοί κόσμο είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Είναι μάλλον από το συγκεκριμένο κομμάτι πολύ πιο κρίσιμο από το να βγάλουμε ακόμα ένα έντυπο. Ένα κομμάτι στο οποίο είχε πάρα πολύ πλάκα με τους ξενοδόχους της Θράκης. Όταν πήγα να κάνω το marketing plan, τη ζήτησα να το ξεκινήσω τους δαπάνες. Είχαν ένα αδιανόητο ποσό για έντυπο. Το έντυπο σήμερα για τη generation Z, το δυναμικό κοινό στο οποίο απευθυνόμαστε, είναι μόνο προβληματικό. Χαλάει το περιβάλλον και δεν κουβαλεί. Δηλαδή, αν θα μπορούσαμε να είχαμε μείον δαπάνη για έντυπα, θα ήταν το πιο σωστό. Επειδή το έχω ζήτησει από το αμφιθέατρο, όποιος θέλει κάτι να ρωτήσει επί τόπου, με χαρά. Δεν μου χαλάει ο ρημός, δηλαδή αν κάτι θέλετε, μιλάτε. Λοιπόν, ένα κομμάτι το οποίο έχω ξεχωρίσει εδώ, δεν έχει ιδιαίτερο νόημα να το δούμε, είναι ένα Instagram page από μια κοπέλα η οποία μένει στο βορειότερο νησί, στον Αρκτικό κύκλο, που έχει αναλάβει τη τουριστική προβολή. Έχει ένα drone και μια φωτογραφική μηχανή. Θα το στείλω και στη φίλη την Τριανταφυλιά. Είναι εντυπωσιακό πόσο ένα σημείο το οποίο πρακτικά δεν έχει τίποτα, έχει πολικές αρκούδες και πάγο, έχει καταφέρει να έχει πληρότητα όλο τον χρόνο. Άρα, ο τρόπος με τον οποίο σήμερα η Generation Z λειτουργεί τα social media και τα αντιλαμβάνεται δεν είναι ακριβώς και μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματικός. Θέλει απλά ένα-δύο χαρισματικά άτομα να τον αναλάβουν. Ακόμα και αν το βλέπαμε με όρους κόστους, γιατί η δουλειά μου είναι, να ξέρετε ότι μια συνεργασία με ένα agency digital marketing, στο οποίο θα ανεβάζει ένα-δύο post την εβδομάδα, θα του στέλνει ο αντίστοιχος άνθρωπος που θα βρίσκεται στον χώρο, κάνει 300 ευρώ το μήνα. Τώρα, σχετικά με τη διατήρηση πολιτιστικής κληρονομιάς, πάλι είναι κάποια κομμάτια τα οποία με ξεπερνούν, δεν είναι ο τομέας μου, τα λέω μόνο σαν στους ανθρώπους, στους ερετούς στον κύριο Δήμαρχο που μπορούν να κάνουν κάτι σχετικά. Εγώ θυμάμαι από μικρός να γίνονται ένας καφές στη Σαμοθράκη και μετά να ξανακλίνουν. Γιατί δεν υπήρχε τρόπος σε αυτό το σημείο ούτε να είναι επισκέψιμο ούτε να περιφραχτεί. Θυμάμαι διάφορα τέτοια σημεία. Δεν ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε παραπάνω αυτό. Αναφορικά με την προστασία του περιβάλλοντος, ξαναλέω ότι εγώ σέβομαι μία άποψη. Αν το πει ένας σεφ, αν μιλήσει ένας γευσιγνώστης για τον το έκανε καθημερινή για τον πυροκομείο στο Ξηροπόταμο σε κάποια φάση, η βαρύτητα είναι πολλαπλάσια. Άρα, πάλι δήμαρχε, μέχρι εκεί που μπορώ να καταλάβω, γιατί ξαναλέω, δεν ξέρω πώς λειτουργούν αυτά τα πράγματα στο back office της Δημοτικής Αρχής, τεράστια βαρύτητα στο να έρθει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ειδικός στον τουρισμό, με όσο το δυνατόν πιο. Να του κάνουμε τη ζωή όσο το δυνατόν πιο εύκολη, στο να μείνει, στο να φάει, δεν ξέρω, για να περιγράψει την εμπειρία του. Οι followers που έχει είναι οι άνθρωποι οι οποίοι τον εμπιστεύονται πέραν πάσης αμφιβολίας. Σκεφτείτε ποιους λογαριασμούς παρακολουθεί ο καθένας μας. Εγώ, ας πούμε, εξ αδικημένου, παρακολουθώ τους λογαριασμούς που έχουν να κάνουν με τη δουλειά μου και εννοείται ότι ό,τι αναφερθεί ότι είναι ένα καλό βιβλίο αυτό, ένα καλό σεμινάριο εκείνο, το δέχομαι άκρητα. Πέρα λοιπόν από τον καθοδηγητή γνώμης, εδώ ερχόμαστε στα κομμάτια που πρέπει λίγο να αρχίσουμε να το δουλεύουμε εμείς. Προώθηση περιεχομένου χρήστη. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχει ένας άνθρωπος να διαχειρίζεται στα social media, δεν υπάρχει τίποτα πιο υπέροχο από το να έχουμε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης της Σαμοθράκης μια αυθεντική εμπειρία μιας οικογένειας που περνάει καλά στα θέρμα ή που τρώει καλά στις μακρυγγιές και αυτό με τη συνένεσή τους πάντα να το αποστάρουμε στα δικά μας social media. Ξέρετε, στην Αμερική υπάρχουν πάρα πολλά ξενοδοχεία τα οποία στο site τους δεν υπάρχει ούτε μία γραμμή από τους ίδιους.
Περιγραφή του ξενοδοχείου Τριανταφυλιά Σαλαμανή. Φωτογραφία του μπάρου Κωνσταντίνος Ριγόπουλος. Άρα αυτό τι κάνει στον άνθρωπο που πάει να δει το ξενοδοχείο, το οποίο πέρα πάσης αμφιβολίας, αυτό το οποίο βλέπει ισχύει. Συν το γεγονός ότι με τον τρόπο αυτό κάνουμε και διαδικτυακές δημόσιες σχέσεις. Άμα σε έναν τουρίστα που ήρθε μέχρι εδώ, τα επίσημα social media του ξενοδοχείου ή της Σαμοθράκης του έχουν δημοσιεύσει, νιώθω ότι είναι φίλος. Σου λέει με προβάλλεται, πήγα οι διακοπές και ήταν τόσο η οικογένειά μου, που έφτασε στο να γίνει αναδημοσίευση το δικό μου social post. Εδώ πέρα κάτι το οποίο θέλω να πω, το οποίο αν θέλετε να μείνουν στη θέση σας, θα το έβλεπα τα φιλιά. Υπάρχουν τριών ειδών αλληλεπιδρά από το πόσο καλή είναι η εμπειρία μας στις Generation Z, φαίνεται και ποιες είναι οι αντιδράσεις. Αν μας αρέσει κάτι πάρα πολύ, αλλά μέχρι ενός ορισμένου σημείου, απλά στο μυαλό μας βελτιώνεται η εικόνα. Μας αρέσει κάτι πολύ και ξεπερνάει ένα σημείο, αναδημοσιεύουμε. Πήγα Σαμοθράκη, πάτε κι εσείς. Ξετρελαινόμαστε με κάτι, δημιουργούμε δικό μας περιεχόμενο. Γινόμαστε ο Άκης Φίλιος, βγαίνει με την κιθάρα του και βγάζει το τραγούδι με πόσα εκατομμύρια views και περιγράφει το νησί γιατί εξεπλάγει από αυτό που έζησε. Το θέμα μας από την πλευρά μας, σαν τοπικοί επιχειρηματίες, σαν Δήμος, είναι να σπρώχνουμε αυτή τη διαδικασία από τον παθητικό στον επιδικό στη συνδημιουργία. Η συνδημιουργία χρήστη στο περιεχόμενο είναι ότι κάτι μπορεί να μας συμβεί. Είναι σαν να μην πληρώνουμε άνθρωπο, σαν να έρχονται οι πελάτες μας και να κάνουν διαφήμιση, να κάνουν δουλειά για εμάς. Και μας δώσουν τα χρήματά τους που ήρθανε και θα δαπανούν κόπο και θεά ουσία για να μας προβάλλουν επιπλέον. Εδώ να πω ότι πλέον, να ξέρετε, έχουμε και ένα αβαντάζ σαν προορισμός. Ως προορισμός. Η παραδοσιακή διαφήμιση δεν υφίσταται. Από τους πιτσιρικάδες, τέλος πάντων, από τους 95+, 1995 γεννημένους και μετά, τηλεόραση δεν βλέπει σχεδόν κανείς που ήταν πανάκριβη. Τι λες? Μας κατέστρεψες, δεν έπρεπε να το ρωτήσω αυτό. Λοιπόν, μια ειδική διαφήμιση που κοστίζει θεωρείται περιβαλλοντικά προβληματική. Το ραδιόφωνο μόνο στα αστικά κέντρα για να ακούσει την κίνηση πλέον υφίσταται. Άρα και το να πληρώσουμε την Google για να βγούμε πρώτοι θεωρείται αξιόπιστο. Με το που μπαίνουμε εμείς να ψάξουμε εστιατόριο Σαμοθράκη, κακό παράδειγμα, εστιατόριο Αθήνα, τα 5 πρώτα που έχουν δώσει λεφτά θα σκυπάμε. Τα περνάμε γιατί λέμε ότι αυτό έχει πληρώσει, δεν είναι αντικειμενικά όχι κάτω. Καλά νέα. Δεν θέλει λεφτά. Θέλει τρόπο. Θέλει δηλαδή να βρούμε έναν τρόπο να εκμεταλλευτούμε την εμπειρία που περιγράφουμε. Αναδημοσίευση περιεχομένου χρήστη. Ναι, το τελευταίο κομμάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ σχετικό. Τα δύο πρώτα τα ανέφερα για καθηγητές όμως και περιεχόμενο χρήστη. Το βασικό είναι οι πρωτοβουλίες βιώσιμης ανάπτυξης. Εδώ πόσο έχω 2 λεπτά, Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι συμβαίνει που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το γεγονός ότι από το Bill Gates μέχρι το Coca-Cola μέχρι το Σκλαβενίδη προτιμούν με τον καιρό να πηγαίνουν και να δίνουν νερά στους πυροσβέστες και τρόφιμα στα σχολεία, συμβαίνει γιατί. Γιατί κάθε brand αναπόφευκτα δημιουργεί σήμερα έναν ανθρωπομορφισμό. Δηλαδή θεωρούμε τον Σκλαβενίδης, που είναι μια οντότητα, ο Βασιλόπουλος, δεν ξέρω αν είναι φυσικά άτομο, αντιλαμβανόμαστε την εταιρεία σαν άτομο. Η φιλανθρωπία, η βιωσιμότητα, η προστασία του περιβάλλοντος, χαρακτηριστικά που σε έναν οφείλω, σε έναν γνωστό. Το αυθεντικό βίωμα που είπατε ότι η γενιά, η generation, η προϋπόθεση επιλέγοντας τη μορφή του Δευτέρου που είναι πάρα πολύ. Αυτό είναι η πλειοψηφία των επισκεπτών. Είναι η διαμονή στη φύση. Ναι, πολύ καλή ερώτηση. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή εγώ είμαι από εδώ, η διαμονή στη φύση να δίνουμε σε ορισμένους χώρους. Δηλαδή, κύριοι, μπορείτε να μείνετε ελεύθερα από εδώ σε εκεί. Γιατί από εκεί ως εκεί θα έρθει ένας influencer και θέλει να νιώσει ότι αυτός ακουμπάει πρώτο στο νερό. Και είναι δικό του. Ξέρετε, ο καθένας μας, στο τέλος της ημέρας, μόνοι μας ερχόμαστε, μόνοι μας φεύγουμε. Αυτή η επαφή με τη φύση πρέπει να δίνει σε όλους το δικαίωμα να είναι ισομοιρασμένοι. Δεν μπορεί εγώ να έχω επαφή με τη φύση όλη την ώρα και όλος να έχει λίγο. Βεβαίως, συμφωνώ απολύτως. Έχει πάρα πολλά σημεία εδώ. Να πεις ότι από εδώ μέχρι εδώ παιδιά σας αφήνω. Αλλά από εδώ μέχρι εκεί θέλω λίγο να το δείξω σε όλους. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση γιατί τώρα είμαι ζεστός. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Λιγόπουλε. Στο βήμα τώρα για την Δήμαρχος Τουρισμού, κυρία Τριανταφυλιά Σαλαμανή.